Μικρός ήθελα να γίνω αρχηγός από κούνια. Δεν κάνω καλά σκορ και δεν το παίρνω πάνω μου. Κάνω καλά σκορ και παίρνω όλη την αντίπαλη ομάδα πάνω μου. Όλη την αντίπαλη ομάδα την πίεση την παίρνω πάνω μου. Γιατί βλέπω ότι μόνο εγώ υπάρχω, μόνο εγώ κάνω δουλειά, μόνο εγώ είμαι η απειλή, ρε φίλε. Οπότε μου την πέφτουνε. Σε πιάσα, baby! Καληνύχτα και γάμω τη μάνα. Εσύ μιλάς! Όχι, μιλάς κανονικά. Μήπως αυτή τη στιγμή είμαι σε κάποιο είδους ταινία. Δεν γίνεται αλλιώς. Πρέπει να είναι όλοι αυτοί το cast. Βοήθεια. Δεν ξέρω. Πιστεύω όλα συνομωτούσα να τα παρατήσω. Λοιπόν, γκαζάκι, πάρε ένα γκαζάκι και βάλω στον κόλλο σου. Ποιος είσαι? I'm the most complete top player in the world. Θα τα μαρτυρήσω όλα στον μπαμπά και τη μαμά. Να πεθάνεις, μπάσταρε, γιατί... Λοιπόν, ο μπαγκαλιάς θα γίνει exposed σε λίγο. Πόσο πουτάνας γιος μπορεί να είσαι για να κάνεις report ενώ είσαι 0-9-0. Φάγα ένα χαβάι 5-0 μπέργκερ. 0-9 μπέργκερ, πουτσα έφαγε ρε πουτάνας γε. Έχει φτιάφχει. Φτιάφχει. Μήπως αυτή έχει φτιάφχει. Έχει φτιάφχει εγώ. Τι έγινε πάλι? Δεν είναι γλυκούλης. Πήρα και για σένα το ίδιο. Πώς? Σου είπα θα σκάνα κλάψεις. DreamWorks, αρχηγός από κούνια. Ο Μπέμπης μιλάει. Φύγε έχασες. Μπράβο που στο παιδό. Ο μπαμπάς του. Άσε με. Άσε. Πώς έτσι. Γάμω τη μάνα σου. Αν έχεις αρχίδια. Καλά, θα σε βοηθήσω. Αλλά μόνο για να σε ξεφορτωθώ. Εντάξει,